είχε ξανακαθίσει στον πάγκο ως υπηρεσιακός μετά το τέλος της συνεργασίας με τον Μπάλα. Πολυκοσμία στην περιοχή, κεφαλιά καλή, δεν ήταν άσχημη από τον Ματ Ντάρμπισερ, έπεσε και μπλόκαρε τη φάση. Εδώ βλέπετε το Ζαϊρί να σεντράρει, ο Ντάρμπισερ σηκώνεται, παίρνει την κεφαλιά, πέφτει ο Σικαλιάς και χτυπά την πλάτη του στο δοκάρι. Πάμε με τον Τάσιο μπροστά του, η σέντρα του Λαλούα, η κεφαλιά έξω του Ολυμπιακού και ο Ντιμπαλά καθυστερίαψε στον Τάσιο. Βγάζει τη σέντρα για τον Μπακαγιόκο, σε καλή θέση η επέμβαση του Νικοπολίδη. Το βλέπετε, πασάρει την ώρα που ο Ματ Ντάρμπισερ είναι όντως εκτεθειμένος παρά την... Εδώ βλέπουμε τη φάση που τραυματίστηκε ο Σικαλιάς. Δεν μπορεί, το είπε 2-3 φορές το παιδί. Τινός ψάχνει τον Μπακαγιόκο. Λάθος του Λουαλούα και πάλι. Ντάσιος. Ντιμπαλά. Μπουχάν. Αμέσως στο σούτ. Η κόντρα και στα δίχτυα. 0-1 στο 36. Δείτε πως ανοίγει το σκορ. Η κόντρα και ο Νικοπολίδης δεν μπορεί σε καμία περίπτωση. Εδώ το ωραίο πάτημα. Μπάλα βρίσκει στο αριστερό πόδι του πεσμένου Αβραάμ Παπαδόπουλου και καταλήγει. Φαίνεται να μην έχουν διάθεση να φέρουν κάτι άλλο τώρα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εδώ η κόντρα στη μεγάλη περιοχή. 1-1. Άμεση απάντηση. Έχετε στα ίσια και ξαφνικά από εκεί που δεν είχαμε καμία φάση για κανένα 20 λεπτό περίπου, μέσα σε 3 λεπτά το σκορ είναι 1-1. Και τα δύο γκολ. Και τον Ντάρμπισερ, το σούτ, η επέμβαση του Ζαφυρόπουλου. Λουαλούα στο 43. Είναι την κεφαλιά για τον Λουαλούα ο Ντάρμπισερ. Ο Αφρικανός ελύσσεται, κάνει το σούτ 2-1. Στο 45 ο Ολυμπιακός τα δίχτυα του Ζαφυρόπουλου. Σε ένα πολύ καλό τέταρτο για τον Ντιμπαλά, αυτός για τον Μπακαγιόκο. Η μπάλα πέρασε, έγινε η κόντρα, 2-2 ισοφαρίζει ο Πας Γιάννενας στο 54ο λεπτό. Το Κασναφέρει και πάλι θέλει να κάνει το σούτ και επέμβαση του Νικοπολίδη στο 56. Ο Ισπανός για να κάνει το σούτ δεν μπορεί. Λουαλούα, ωραία μεταβίβαση offside, σηκωμένο το σημαίακι του βοηθού, δεν μετράει το γκολ. Σωστό. Οπότε μείνω στον τίδι σε λίγο. Ζαϊρί τη σέντρα, Ζαφυρόπουλος με δυσκολία στο κέντρο. Για τον Πας Γιάννηνα, μαρκάρει ο Λεδέσμα. Καλή προσπάθεια από τον Ρόβα, τον απέφυγε. Ο Μπακαγιόκο, Σίσιτς, ο Ρόβα σε θέση φορ. Κόρνερ. Φάση με την κεφαλιά του Μέλμπερ, καλείωσε την πορεία του Λουαλούα. Πιέζεται ο Αφρικανός. Αβραάμ Παπαδόπουλος, φωτοβολίδα, Ζαφυρόπουλος, κόρνερ. Στο 84. Τον Ολυμπιακό. Δεύτερο δοκάρι, Ζαφυρόπουλος και πάλι διώχνει. Σικαλιάς, αυτός ήταν ο λόγος που ο Σικαλιάς το 31 παραχώρησε τη θέση του στο Ζαφυρόπουλο, ο οποίος τραυματίστηκε στο γόνατο πριν από 10 λεπτά και τώρα ξανά στην πλάτη και αυτός, στη μέση. Από κάποιες οδηγίες στους παίκτες του. Ζητάει να μένουν. Καλές προϋποθέσεις αντεπίθεσης για τον Πας με τον Ντιμπαλά να μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή. Στέκεται όρθιος, πλασάρει τον Νικοπολίδη out. Ντιμπαλά. Μπαλιά πάρα πολύ καλή, βγαίνει ο Νικοπολίδης, αν το περάσει εκεί είναι ευκαιρία για τον Μπακαγιόκο, ο οποίος πέφτει, ο Νικοπολίδης τον ανατρέπει και θα δει την κίτρινη κάρτα. Ζαϊρί, Παπαδόπουλος, θα δοκιμάσει να σουτάρει, το πράττει Ζαφυρόπουλος και πάλι σε κόρνερ. Στις καθυστερήσεις το